Κυρίες και κύριοι, προσέξτε λοιπόν η κυρία Τσολάκη τι ακριβώς έκανε. Πάμε. Η Ελένη Τσολάκη σε πρόσφατη συνέντευξή της εξομολογήθηκε ότι συχαίνεται τα κουτσομπολιά και ότι δεν θα παρουσίαζε ποτέ μια εκπομπή με κόστη θεματολογία. Όπως δήλωσε στο περιοδικό Hello, δεν θα μπορούσε να είναι σε μια τέτοια εκπομπή γιατί η μόδα αυτών των εκπομπών έχει παρέλθει στην Ελλάδα και έχουν αλλάξει τα ενδιαφέροντα του κοινού. Σήμερα, κανείς δεν ενδιαφέρεται να μάθει ποιος χώρισε με ποιον και ότι όλοι έχουν πιο σοβαρές έγνοιες στη ζωή τους, ακόμη και προβλήματα βιοπορισμού. Η κρίση μάλλον απέβαλε αυτές τις εκπομπές. Κατά τα λεγόμενα της παρουσιάστριας, τις ψυχαγωγικές εκπομπές μπορεί να τις υπηρετήσει με τον καλύτερο τρόπο, ενώ θα απέφευγε το ενημερωτικό ή ειδησιογραφικό ρεπορτάζ γιατί δεν είναι δημοσιογράφος. Δηλώνει ότι στις μέρες μας το μεγαλύτερο στοίχημα στην τηλεόραση είναι να είσαι ο εαυτός σου, γιατί η γενιά της ζει την εποχή της αλήθειας σε όλα. Και τώρα λοιπόν να ξεκινήσω πρώτος, κορίτσια, θα μου επιτρέψετε, Ναι. Θα μου επιτρέψετε. Ελεύθερα. Η κυρία Τσολάκη ξεκίνησε από την εκπομπή Κορίτσι για σπίτι. Η συγκεκριμένη αυτή εκπομπή είναι μια μεσημεριανή εκπομπή, λίγο πιο κύριλε, με πολύ κουτσομπολιό. Θυμάμαι δε ότι η συγκεκριμένη εκπομπή είχαμε πάρει πάρα πολλά θέματα πολλές φορές και παίζαμε που είχαν συμβεί σε αυτήν την εκπομπή, ότι όταν έμενε Θεσσαλονίκη το κουτσομπολί και ξεκίναγε. Λοιπόν, η κυρία Τσολάκη ήταν πρωταγωνίστρια σε αυτό το κομμάτι. Επίσης, η κυρία Τσολάκη σε μια φωτογραφία, στην τρίτη φωτογραφία αυτή με την μπλε, είναι από το Κορίτσι για σπίτι, όπου συζητάει για το ζευγάρι εκείνο εκεί. Προσέξτε λοιπόν, συζητάει. Ξεχνάει. Παρακαλώ πάρα πολύ, παγώστε αυτή την εικόνα. Ναι. Παγώστε αυτή την εικόνα. Παγώστε, όχι, την εικόνα την μπλε. Την μπλε θέλω. Αυτή την μπλε. Το ζευγάρι. Αυτή. Όχι. Ναι, παγώστε μου την εικόνα αυτή, όχι, θα τη βλέπουμε καθαρά. Την επόμενη. Την επόμενη, η επόμενη. Αυτή εδώ, παγώστε το. Κυρία Τσολάκη, εκεί εγώ είμαι. Γιατί συχαίνεστε που συχαίνεστε. Και είναι εκεί εγώ είμαι. Εν ώρα δράσης, την ώρα που πάει να κουτσομπολέψει σε εισαγωγικά. Όχι πάει να κουτσομπολεύει. Κουτσομπολεύει εκεί η κυρία Τσολάκη. Βέβαια. Λιάγκα και σκορδά. Μιλάει για το ζεύγος το οποίο είχε βρεθεί κάπου στη θάλασσα, όπου το ζεύγος έχει δηλώσει στο παρελθόν ότι δεν θέλει με τίποτα να βγαίνουν οι προσωπικές του στιγμές. Στην ουσία, οι παπαράτσι τα κάνουν αυτά. Και γιατί όχι, δεχόμαστε κύριε Λιάγκα ότι έτσι είναι τα πράγματα, αν και εμένα δεν με απασχολεί. Ο Γιώργος ξέρω πολύ καλά ότι ζει πολύ νορμάλ και πολύ απλά. Εδώ η κυρία λοιπόν, η κυρία Τσολάκη εδώ ακριβώς σχολιάζει την εμφάνιση του ζευγαριού. Λέει πράγματα. Αυτό δεν είναι κουτσομπολιό. Αυτό που συχαίνεστε δεν το κάνετε ήδη. Στην εκπομπή που είσαι στον Αλφα στους παιδες, τι άλλο κάνει εκεί. Δεν βγαίνει και λέει αεροβλακίες για το σύστημα. Παιχνιδάκια και τέτοια πράγματα. Και να πούμε ότι και η συγκεκριμένη εκπομπή, γιατί εγώ δεν την γνώριζα στην αρχή, έκανε εντύπωση γιατί είχε τη συμπαρουσιάστρια, να το πούμε, την κοπελίτσα με τα τεράστια τα κόκκινα μαλλιά που είναι σαν τον φρου-φρου, όσοι θυμούνται. Και από εκεί ξεκίνησε έτσι και γινόταν γνωστή η εκπομπή και έχει αυτό το light, ας το πούμε, ψυχαγωγικό. Παιδιά, ακούστε όμως τη μεγάλη έκπληξη. Ο Αλφα ετοιμάζεται να βγάλει gossip εκπομπή με παρουσιάστρια την κυρία Τσολάκη. Κυρία Τσολάκη, δεν μπορείτε τη μία μέρα να λέτε αυτά και την άλλη μέρα να τα αναιρείτε. Και μάλιστα πόσο δε, όταν η πορεία σε αυτό το χώρο μέσα έχει πολύ gossip. Έχει πάρα πολύ μπουρουμπουρου και πολύ κουτσομπολίκι, όπως το λέμε εμείς. Πιστεύω επειδή είναι μικρή η πορεία της Τσολάκη στην τηλεόραση, είναι μια νέα παρουσιάστρια, δεν έχει και πολλές επιλογές στο τι θέλω να κάνω αυτό ή θέλω να κάνω εκείνο. Δυστυχώς, αυτό που της ταιριάζει κλείνει προς τα εκεί. Γιατί και όλο το στυλάκι με το σορτσάκι μέχρι τον αφαλό, την μπούκλα, το μαλλί κτλ. Δυστυχώς κλείνουν προς τα εκεί. Δεν κλείνουν προς κάτι πιο σοβαρό. Είναι το προφίλ της συγκεκριμένης παρουσιάστριας. Επίσης, βλέπουμε μπροστά μας εδώ που λέει ο τίτλος Ελένη Τσολάκη δεν θα παρουσιάζει κουτσομπολίστικη εκπομπή. Ακριβώς από πάνω η φωτογραφία τι δείχνει, ότι παρουσιάζει ήδη κουτσομπολίστικη εκπομπή. Και έχει παρουσιάσει ήδη κουτσομπολιστική εκπομπή. Νομίζω ότι η κυρία Τσολάκη μπερδεύει λίγο το κουτσομπολιό με το νεανικό. Ναι, με το ψυχαγωγικό. Αυτό είναι το πρόβλημά της. Και αυτό που έλεγα πριν είναι ότι η κοπέλα είναι πολύ νέα στο χώρο. Είναι φρέσκο πράγμα και γι' αυτό
λογικό είναι να αναιρεί τα λεγόμενά της, γιατί δεν γνωρίζει ακόμα το πώς λειτουργεί ο χώρος. Έτσι. Και το τι αναγκάζεσαι μέσα σε αυτό το χώρο. Κορίτσια, με τρελάνετε τώρα. Ένα λεπτό. Για πες. Τι λες τώρα, Πόπη? Δεν καταλαβαίνει τι παρουσιάζει τόσο καιρό. Ναι, δεν το καταλαβαίνω. Τι σου παρουσιάστρια, δεν ξέρει τι κάνει τόσο καιρό. Ότι κάνει κουτσομπολιστική εκπομπή. Εμένα ξέρεις τι με πείραξε πιο πολύ, Θοδωρή? Το ότι αυτές οι εκπομπές είναι ξεπερασμένες. Δηλαδή ήρθε η κυρία Τσολάκη να μας πει ότι είναι μες στη μόδα και όλες οι υπόλοιπες εκπομπές, που στο κάτω-κάτω από αυτές τις εκπομπές ζουν και πάρα πολλές οικογένειες και υπάρχουν και εκπομπές που χτυπάνε θεαματικότητα 30 και 40%. Οι τηλεθεατές από αυτές τις εκπομπές δηλαδή είναι όλοι ξεπερασμένοι που τις βλέπουν και εάν δεν ήταν και αυτές οι εκπομπές και αν δεν ήταν αυτές οι εκπομπές, έτσι, να πάει το μεσημέρι στον Α να κάνει εκπομπή και περιμένουμε τη νέα Μενεγάκη. Αυτός ο Α, παιδιά, άμα δεν ήταν αυτές τις εκπομπές, οι κουτσομπολίστικες, δεν μιλάμε για τελείως τρας, οι σωστές εκπομπές κουτσομπολίστικες και όλα τα blogs, έτσι, που έχουν τη φωτογραφία της κυρία Τσολάκη, δεν την ήξερε ούτε η μάνα της. Έτσι. Η κυρία Τσολάκη, επαναλαμβάνω, η φωτογραφία που έχουμε στα χέρια μας δεν αλλάζω, συγγνώμη Έλενα, δεν αλλάζω φωτογραφία, την αφήνω αυτή επάνω και επίτηδες. Μήπως και πει κάποιος η κυρία Τσολάκη ότι αυτό εδώ είναι ψέμα. Να μας πάρει να μας πει ότι εγώ είμαι ψεύτης. Ότι αυτή η φωτογραφία εδώ που έχουμε δεν είναι από εκπομπή του Μακεδονία TV, δεν είναι κουτσομπολίστικο αυτό που κάνει, δεν σχολιάζει τον κύριο Λιάγκα με τη Φέη Σκορδά, ότι αυτό δεν είναι κουτσομπολίκι. Λοιπόν, κυρία Τσολάκη, και δεν μπορεί η κυρία Τσολάκη να βγαίνει και να μιλάει για ένα πακέτο δημοσιογράφων οι οποίοι ασχολούνται με τη showbiz και ασχολούνται με το lifestyle. Που τη στηρίζουν κιόλας, γιατί βγάζουν τις φωτογραφίες της. Έτσι. Μπορεί να ήταν πιωμένη όταν έκανε τη δήλωση. Αλλά ξέρεις τι χρειάζεται τώρα? Να μην την παίζουν πουθενά. Ούτε στα blogs, ούτε στις εκπομπές showbiz. Να δούμε εάν θα έχει δυνατότητα να επιλέξει τι εκπομπή θα κάνει. Αν μη τι άλλο, κυρία Τσολάκη, απαιτούμε από εσάς να ζητήσετε συγγνώμη για τις δηλώσεις αυτές που κάνετε, γιατί το συχαίνω με το κουτσομπολίκι, όπως το είπατε εσείς. Επίσης, πολύ σημαντικό ότι θα είχατε δικαίωμα να το πείτε αυτό αν δεν το είχατε κάνει ποτέ στη ζωή σας. Δηλαδή, ας πούμε, εάν βγει ο Σπύρος Παπαδόπουλος και πει: εγώ δεν μπορώ να κάνω εκπομπή lifestyle, μπορώ να κάνω μια εκπομπή στην υγεία σας που έκανα στην ΕΡΤ. Εκεί το καταλαβαίνω. Και να πει: συχαίνω με το κουτσομπολίο. Τον καταλαβαίνω τον άνθρωπο. Έχει δικαίωμα να το πει. Έχει χτυπηθεί και τις εκπομπές αυτές. Εσύ όμως που είσαι κομμάτι αυτών των εκπομπών δεν δικαιούσε να μιλάς. Πείτε μου, κυρία μου, τι συμβαίνει? Σε μένα απευθύνεται. Λοιπόν, εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ λοιπόν είμαστε. Πρέπει λοιπόν να μας πείτε, κυρία Τσολάκη, ας πούμε, και να εξηγήσετε για ποιο λόγο υποτιμάτε ένα μεγάλο αριθμό δημοσιογράφων οι οποίοι εργάζονται για το lifestyle και μάλιστα και εσείς αναδεικνύεστε μέσα από αυτό το είδος εκπομπών και γίνετε και λέτε: συχαίνω με το κουτσομπολιό. Κουτσομπολιό δεν είναι αυτό που κάνετε εσείς. Κουτσομπολιό είναι ακόμα να λες απλές ειδήσεις. Ακόμα και η είδηση που είπαμε ότι, ας πούμε, ο πρωθυπουργός της χώρας έκανε την επίσκεψη αυτή, είναι κουτσομπολιό. Είναι κουτσομπολιό. Εξάλλου, Θοδωρή, είναι αυτό που είπαμε. Προκαλεί να κουτσομπολέψεις, γιατί είπαμε ότι δεν έχει το προφίλ της σοβαρής παρουσιάστριας, έχει το νεανικό προφίλ, ναι, αλλά όταν έχεις την παρουσιάστρια, την κοπελίτσα με τα μαλλιά τα τόσα, φοράς εσύ τα σορτσάκια τα κοντά και καλά κάνεις, αναγκαστικά θα σε σχολιάσουν. Πάντως έχει κατηνίστικο, άμα δεις δηλαδή τη φωτογραφία, φαίνεται ότι στη συγκεκριμένη, εντάξει, δεν είναι ωραίο κορίτσι, είναι, δεν το συζητάμε. Απλά ίσως θεώρησε, επειδή συζητιέται πολύ και σπρώχνεται, να πούμε την αλήθεια, πάρα πολύ σαν παρουσιάστρια. Θα τη συναντήσουμε και μπροστά μας, ήδη είπες ότι παίρνει gossip εκπομπή, έτσι. Ναι, ίσως θεώρησε ότι πλέον, ας πούμε, μπορεί να κάνει αυτές τις δηλώσεις και ότι έχει, ας πούμε, τη δυνατότητα να επιλέγει τι εκπομπή θα κάνει. Δεν είναι έτσι. Εκτός και το έκανε, Θοδωρή, για να τη σχολιάσουμε, γιατί αν το καλοσκεφτείς λιγάκι, κάνοντας αυτή τη δήλωση, την παίζουμε. Η Πόπη μας εγώ πάντως νομίζω, όχι, δεν σας μισώ, καμία σχέση. Απλά θα κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου. Θεωρώ ότι ίσως αυτή η δήλωση ήταν μια πιο παλιά δήλωση που είχε κάνει. Πρόσφατη. Ναι. Μα, εντάξει, τότε κάνω λάθος. Ναι, τώρα την έκανα. Εγώ μάλλον το έκανα γι' αυτό, για να σχολιαστεί. Πιστεύω ότι, εντάξει, είναι στο νέο στυλ. Οπτικά, απλά έπεσε στην παγίδα, γιατί έκανε τη δήλωση και προφανώς μετά της έγινε και η πρόταση για την εκπομπή, την gossip, και δέχτηκε.
Αλλά. Πάντως, παιδιά, δεν ξέρω αν δέχτηκε ακόμα, συζητιέται. Εντάξει, ναι. Αλλά το θέμα είναι, παιδιά, πάντως πάρα πολύ σοβαρό, ότι πρέπει τα νέα παιδιά τα οποία μπαίνουν σε αυτό το χώρο μέσα, μια κοπέλα η οποία ξεκινάει από τη Θεσσαλονίκη, να τη σεβαστώ πάρα πολύ για τον αγώνα τη που έρχεται εδώ πέρα από Μακεδονία, κατεβαίνει κάτω, να έρθει να πρωταγωνιστεί στα μίντια και πραγματικά έχει πάρει πολλές καλές κριτικές. Είναι ένα πολύ όμορφο κορίτσι, δεν το συζητάω. Αυτό ναι. Αλλά είναι πάρα πολύ κακό να καβαλάς το καλάμι όμως και ξαφνικά όλα να γκρεμίζονται μπροστά σου. Λες και εσύ είσαι το νέο ίνταγμα, λες και εσύ είσαι το κάτι άλλο το οποίο θα κάνει την τηλεόραση τελείως διαφορετική. Μακάρι αυτό το όνειρο το είχαμε όλοι μας, να αλλάξουμε όλα. Και εγώ το δικό μου όνειρο να αλλάξουμε όλα. Απλά η Τσολάκη είναι στο νέο στυλ που κάποια στιγμή θα πρέπει να έρθει στην τηλεόραση. Δεν μπορεί όλες να είναι με τον ίδιο ξουζενέ στα μαλλιά, με το ίδιο νούμερο σουτιέν, το ίδιο copy-paste, το ίδιο. Όλα είναι ίδια. Κοίτα να σου πω, δεν έχει να κάνει το χρώμα των μαλλιών, είναι το στυλ. Έτσι. Ναι, όλα αυτά είναι στυλ. Μπορεί μια κοπέλα να έχει το ξυζενέ στο μαλλί και να έχει ένα τελείως διαφορετικό στυλ, όπως λέμε πρότυπο Μενεγάκη. Αυτό. Δεν έχει να κάνει μετά. Δηλαδή, επειδή είναι καστανή, ας πούμε, η Τσολάκη. Κυρίες και κύριοι, ο πόλεμος της Ξανθιάς και της Καστανομάλας είναι γεγονός. Ξεκινάει αυτή η μάχη από αυτή την εκπομπή, από την εκπομπή στο ελληνικό. Γιατί η Καστανομάλα απαιτεί από την ελληνική τηλεόραση να γίνουν όλες οι Καστανομάλες. Η Ξανθιά λέει να παραμείνει ως. Και εγώ Ξανθιά είμαι, αλλά είμαι φυσική. Άστο, είσαι Καστανίδη. Καστανόξανθη. Αλλά όμως και εδώ η κυρικοπέλα Καστανόξανθη είναι. Ναι. Αυτό είναι το νέο μοντελάκι. Ναι, γι' αυτό λέμε είναι φαν. Είναι το νέο μοντελάκι. Ανάλογα με το και χρώμα η των μαλλιών. Που είναι Ξανθιά, δεν είναι Ξανθιά οξυζενέ Ξανθιά. Ναι, αλλά εμείς δεν ασχολούμαστε με τις τρίχες της κυρίας, αλλά με τις δηλώσεις που έκανε. Έτσι. Απλά εμείς λέμε για την Τσολάκη ότι άδειασε κάποιες εκπομπές, ότι είναι ξεπερασμένες, αυτό που είπαμε και πριν, και μας προσέβαλε και εμάς. Παιδιά, ακούστε να σας πω, τίποτα δεν είναι ξεπερασμένο. Ενώ θα έπρεπε, ναι. Απλά πράγματα είναι. Να είναι λίγο πιο προσγειωμένοι, αυτό ήθελα να πω. Τίποτα δεν είναι ξεπερασμένο.